Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τα περιεχόμενα του LEGO Mindstorms EV3 Education. Μέσα στο κουτί υπάρχουν εκατοντάδες εξαρτήματα σε σακουλάκια. Το πιο βασικό εξάρτημα του set είναι το Brick EV3. Έχει μια επαναφορτιζόμενη μπαταρία ή μπορούμε να βάλουμε πολλές μικρές ΑΑ μπαταρίες. Διαθέτει υποδοχές για τους μότορες, υποδοχές για τους αισθητήρες, USB και SD κάρτα. Φυσικά υπάρχει ο κατάλληλος φορτιστής για να φορτίσουμε την μπαταρία. Στο set υπάρχουν τρεις μότορες. Οι δύο μεγαλύτεροι, αυτόν τον τρόπο συνδέονται με το EV3 Brick, και ένας μικρότερος. Στο set υπάρχουν 5 αισθητήρες. Ένας αισθητήρας υπερήχων, δύο αισθητήρες ανίχνευσης σύγκρουσης, ένας αισθητήρας γυροσκόπιο, ελέγχει την ισορροπία του EV3, και ένας αισθητήρας χρώματος. Το set συνοδεύεται από ένα πλαστικό κάδο συλλογής με θήκες. Αυτή η καρτέλα μας βοηθά να τοποθετήσουμε τα εξαρτήματα στις κατάλληλες θήκες, έτσι ώστε να τα έχουμε οργανωμένα και να τα βρίσκουμε εύκολα. Σε διάφορα μεγέθη λοιπόν υπάρχουν συνδετήρες, όπως αυτός. Υπάρχουν άξονες, όπως αυτός, για τη σύνδεση των αντικειμένων. Υπάρχουν δοκοί, και γρανάζια. Το set συνοδεύεται με εγχειρίδιο για την κατασκευή ενός απλού ρομπότ. Χρειάζεται προσοχή όταν διαβάζω κάποιο εγχειρίδιο να χρησιμοποιώ το σωστό εξάρτημα. Π.χ. εδώ ζητείται άξονας μεγέθους 5, ενώ εδώ ζητείται άξονας μεγέθους 6. Το set συνοδεύεται από καρτέλα που μπορεί να μετρήσει το μέγεθος του εξαρτήματος. Τέλος, υπάρχουν καλώδια για την σύνδεση του EV3 με τους αισθητήρες και με τους μότορες, και ένα USB καλώδιο για τη σύνδεση του EV3 με τον υπολογιστή.